16 Μαΐου 1975. Στην εφημερίδα της κυβέρνησης δημοσιεύεται ο νόμος 43 του 1975 που αφορά στη σύσταση Εθνικής Βιομηχανίας Αεροπορικού Υλικού. Στις 26 Νοεμβρίου 1975 υπογράφεται η σύμβαση δημιουργίας της νέας εταιρείας μεταξύ του ελληνικού δημοσίου που εκπροσωπείται από τους υπουργούς Άμυνας Ευάγγελο Αβέροφ, Συντονισμού Παναγιώτη Παπαλιγούρα και Οικονομικών Ευάγγελο Δευλέτογλου και των 5 αντισυμβαλωμένων αμερικανικών εταιριών, την Lockheed Aircraft International, την General Electric, την Lockheed Aircraft Service, την Westinghouse και την Austin. Ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμανλής την 4η Φεβρουαρίου του 1977 θέτει τον θεμέλιο λίθο της ελληνικής αεροπορικής βιομηχανίας. Οι εγκαταστάσεις της εταιρείας αναγείρονται σε έκταση 1.800.000 τετραγωνικών μέτρων δίπλα στην 114 πτέρυγα μάχης της Τανάγρας. Το Σεπτέμβριο του 1977 δημοσιεύεται στην εφημερίδα της κυβέρνησης ο νόμος 696 του 1977 που τροποποιεί και συμπληρώνει το νόμο 43 του 1975. Η Εθνική Βιομηχανία Αεροπορικού Υλικού θα ονομάζεται στο εξής Ελληνική Αεροπορική Βιομηχανία ΑΕ και σκοπό θα έχει την κάλυψη των αναγκών των ενόπλων δυνάμεων και λοιπόν δημοσίων υπηρεσιών ως και την παροχή υπηρεσιών εις τρίτους εις τον τομέα της συντηρήσεως, επισκευής και κατασκευής αεροσκαφών και εν γέννη αεροδιαστημικού υλικού. Στις 30 Μαΐου του 1979 παραδίδεται στην πολεμική αεροπορία το πρώτο αεροσκάφος, ένα F4E, μετά την επιτυχή ολοκλήρωση της εργοστασιακής του συντήρησης. Είναι η απαρχή μιας στενής συνεργασίας που επισημοποιείται στις 26 Οκτωβρίου του 1979 με την υπογραφή της βασικής συμφωνίας μεταξύ του Ελληνικού Δημοσίου και της ΕΑΒ. Στις 28 Ιανουαρίου του 1980 εγγενιάζεται η εφαρμογή εξωστρεφούς εμπορικής πολιτικής με την υπογραφή της πρώτης σύμβασης που αφορά στην κατασκευή δομικών εξαρτημάτων των πυροσβεστικών αεροσκαφών CL-215 της Canadair, ενώ σύντομα ακολουθούν συμβάσεις που οι μεγαλύτερες αφορούν στη γενική επισκευή των αεροκινητήρων G79 της πολεμικής αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ευρώπη, κατασκευή των πλαισίων θυρών των αεροσκαφών Α300 Airbus της Aerospatiale, πρόγραμμα που διευρύνθηκε και συνεχίζεται μέχρι σήμερα για λογαριασμό της EADS, συντήρηση των πυράβλων Sidewinder του ΝΑΤΟ, κατασκευή μερών του αεροσκάφους Mirage F1 της Dassault και εξαρτημάτων του αεροσκάφους G222 της Aeritalia. Γενική επισκευή αεροκινητήρων ATAR OU9 K50 της πολεμικής αεροπορίας της Ιορδανίας. Παροχή τεχνικής εκπαίδευσης σε προσωπικό των πολεμικών αεροποριών Ντουμπάι, Μπαχρέιν και Λιβάνου. Στα πλαίσια της συνεχούς αναβάθμισης των τεχνολογικών της δυνατοτήτων και διεύρυνσης των δραστηριοτήτων της, η ελληνική αεροπορική βιομηχανία στις 2 Νοεμβρίου του 1988 θεμελιώνει το κτίριο αεροναυπηγικών κατασκευών. Το κτίριο στεγάζει τα υφιστάμενα προγράμματα αεροκατασκευών, στα οποία σύντομα προστίθεται και το πρόγραμμα κατασκευής και συναρμολόγησης των αεραγωγών των αεροσκαφών F-16 της General Dynamics, εγγενιάζοντας μια συνεργασία που συνεχίζεται μέχρι σήμερα με την Lockheed Martin. Το Νοέμβριο του 1988 ιδρύεται η θυγατρική εταιρεία EMC Ελλάς ΑΕ, με τομέα δραστηριοποίηση στην πιστοποίηση της ηλεκτρομαγνητικής συμβατότητας προϊόντων σύμφωνα με τις αντίστοιχες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ελληνική αεροπορική βιομηχανία στις 16 Μαρτίου του 2001 ολοκληρώνει την ανέγερση του δοκιμαστηρίου αεροκινητήρων υψηλής όσης 100.000 λιβρών. Στις 24 Σεπτεμβρίου του 2001 παραλαμβάνεται το κτίριο που στεγάζει τις δραστηριότητες υποστήριξης της πολιτικής αεροπορίας. Γίνονται τα εγγένεια της επέκτασης του κτηρίου αεροναυπηγικών κατασκευών, το οποίο χρηματοδοτεί η Lockheed Martin. Οι νέες εγκαταστάσεις στεγάζουν τις διευρυμένες δραστηριότητες εκτέλεσης των προγραμμάτων κατασκευής και συναρμολόγησης τμήματων των αεροσκαφών F-16.
Στις 12 Νοεμβρίου του 2004 ιδρύεται η κοινή εταιρεία One Source Aeroservices με την Pratt & Whitney, που δραστηριοποιείται στη συντήρηση παρελκομένων στρατιωτικών και πολιτικών αεροκινητήρων. Στις 24 Φεβρουαρίου του 2006 θεμελιώνεται η μονάδα αεροκατασκευών με σύνθετα υλικά με χρηματοδότηση της Eurocopter. Το θεμέλιο λίθο θέτει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κάρολος Παπούλιας. Τα επίσημα εγγένεια πραγματοποιούνται στις 10 Δεκεμβρίου του 2007. Η ελληνική αεροπορική βιομηχανία στις 17 Ιανουαρίου του 2008 εγγενιάζει τη νέα μονάδα ξηρού αποχρωματισμού αεροσκαφών με χρηματοδότηση από την Lockheed Martin Aeronautics. Η δημιουργία της μονάδας έρχεται σε συνέχεια της ανάληψης από την ελληνική αεροπορική βιομηχανία του προγράμματος CCIP, που αφορά στην αναβάθμιση των ηλεκτρονικών συστημάτων και της δομής των αεροσκαφών F-16 της πολεμικής αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ευρώπη. 30 χρόνια μετά την ίδρυσή της, η ελληνική αεροπορική βιομηχανία έχει επιτελέσει στο ακέραιο το όραμά της. Αποτελεί μια σύγχρονη βιομηχανία υψηλής τεχνολογίας σε τροχιά προόδου και συνεχούς εξέλιξης, με ισχυρή παρουσία στη διεθνή αγορά. Διαθέτει αξιοζήλευτο πελατολόγιο που περιλαμβάνει μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα της διεθνούς αμυντικής και αεροδιαστημικής βιομηχανίας, ξένες πολεμικές αεροπορίες και οργανισμούς. Καθοριστικός παράγων της επιτυχίας της εταιρείας είναι οπωσδήποτε το προσωπικό της, που μαζί με τις διοικήσεις και την καθοδήγησή τους συνέβαλαν και συμβάλλουν στα βήματα προόδου και συνεχούς εξέλιξης που συνεχίζει να πραγματοποιεί η ελληνική αεροπορική βιομηχανία. Για το λόγο αυτό η εταιρεία αισθάνεται την υποχρέωση να ευχαριστήσει θερμά μαζί με το προσωπικό της και τους επικεφαλείς των διοικήσεών της.